δεν ήμασταν ένας φτωχός λαός, είναι πιο περίπλοκο. Όταν δημιουργήθηκε το ελληνικό κράτος το 1830 με τη συνθήκη, το πρωτόκολλο του Λονδίνου της 3 Φεβρουαρίου του 1830 και με σύνορα που τελικά ορίστηκαν το 1932 στη γραμμή Παγασιτικού Αμβρακικού, πράγματι ήταν ένα μικρό κράτος σακατεμένο από τους πολέμους με την Οθωμανική Αυτοκρατορία και τους εσωτερικούς πολέμους, τους εμφυλίους, και σε αυτό το μικρό κομμάτι, δηλαδή τη στερεά Ελλάδα, την Πελοπόννησο και τα νησιά ολόγυρα, τα κοντινά νησιά, δεν κατοικούσε το δυναμικότερο κομμάτι του ελληνισμού. Κάποιες πλευρές, ναι, ας πούμε οι Γαλαξιδιώτες, οι Ιδραίοι, οι Σπετσιώτες ήταν δυναμικό κομμάτι. Αλλά κατά κύριο λόγο ήταν αγροτικοί πληθυσμοί της ξηράς, δηλαδή οι γεωργοί, και κτηνοτρόφοι των ορεινών. Δυναμικοί πληθυσμοί, αλλά και αυτοί με την ψυχή στο στόμα ζούσαν σε αυτή το κομμάτι. Ωστόσο, αυτό το νεαρό, μικρό και δυσλειτουργούν κράτος ήταν ένα ανθιποκλάσμα του ελληνισμού. Ο ελληνισμός ζούσε εκτός αυτού του μικρού κράτους, σε συντριπτική πλειοψηφία. Και αριθμητικά. Μέσα, απόλυτα. Οι περισσότεροι Έλληνες ζούσαν φυσικά και σε αυτές τις περιοχές, αλλά ζούσαν στην Θεσσαλία, την Ήπειρο, την Μακεδονία, την Νότια Αλβανία, την νότια σημερινή Βόρεια Μακεδονία, την Νότια Βουλγαρία, Ανατολική Ρωμυλία, εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες, στη Θράκη και την Ανατολική Θράκη, αυτή δηλαδή που σήμερα είναι τουρκική, την Κωνσταντινούπολη, αυτό που σήμερα είναι Ρουμανία, τη Βλαχία και τη Μολδαβία και τα παράλια της Μαύρης Θάλασσας. Μάλιστα η Ελληνική Επανάσταση ξεκίνησε από εκεί, από την Βλαχία και τη Μολδαβία. Σήμερα μοιάζει παράξενο, αλλά ξεκίνησε από εκεί. Ένας από τους λόγους που ξεκίνησε από εκεί ήταν ο εξαιρετικά δυναμικός ελληνικός πληθυσμός που κατοικούσε εκεί. Στα παράλια της Μαύρης Θάλασσας προς τη Μικρά Ασία, στα παράλια της Μικράς Ασίας, στην Κωνσταντινούπολη φυσικά, την οποία ήδη αναφέραμε, η πρωτεύουσα των Ελλήνων μέχρι το 1922 στην πραγματικότητα. Ήταν βέβαιοι οι Έλληνες ότι θα αποκτήσουν την Κωνσταντινούπολη, γιατί τη θεωρούσαν αυτονόητη η πρωτεύουσά τους, και αυτό το αυτονόητο παραμένει κρυμμένο κάπου ίσως στο εσωτερικό μας. Τέλος πάντων δεν αναφέρεται πλέον μετά την ήττα του 1922. Και φυσικά κατοικούσαν Έλληνες και στα παράλια της Συρίας και στα παράλια, και αργότερα σε όλη την Αίγυπτο. Η Αίγυπτος έγινε ένα μεγάλος κορμός της ελληνικής παρουσίας. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι το ελληνικό κράτος μετά το 1830 πράγματι δεν ήταν κάποιο πλούσιο κράτος, και ωστόσο ήταν το πρώτο ανεξάρτητο εθνικό κράτος σε όλη την Ανατολική Μεσόγειο, ένα πρωτοπόρο κράτος από αυτή την πλευρά, το πρώτο ανεξάρτητο εθνικό κράτος της Ανατολικής Μεσογείου, το οποίο εξ αρχής είχε ενωθεί με τη Δύση. Είχε δηλώσει ότι τα κάνει όλα αυτά που κάνει για να δημιουργήσει ένα ανεξάρτητο κράτος, ώστε να ενωθεί με την πεπολιτισμένη, πεφωτισμένη Δύση. Αυτό έχει σημασία, διότι γίναμε οι πιο δυτικοί από όλους τους λαούς της